Κάθε φορά που βρίσκεσαι στην Κωνσταντινούπολη, η βασιλεύουσα σου προκαλεί έντονα συναισθήματα. Σε κάθε στενό, σε κάθε γειτονιά, σε κάθε μνημείο που περπατάς, που επισκέπτεσαι, που βλέπεις. Η σημερινή μας διαδρομή θα είναι στη μονή της χώρας. Και ο λόγος δεν θα είναι μόνο για το μοναδικό αυτό μνημείο, αλλά ο λόγος θα είναι για την ομορφιά. Αλήθεια, πόση ομορφιά αντέχουμε στη ζωή μας. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Είμαστε στην Κωνσταντινούπολη, έξω από το μνημείο, το ναό της Μονής της χώρας, και περιμένουμε πότε θα μας επιτρέψουν να μπούμε μέσα, να τον επισκεφτούμε, αφού λόγω των ειδικών ρυθμίσεων, λόγω του κορονοϊού COVID-19, μπορούμε μόνο συγκεκριμένος αριθμός ανθρώπων να μπαίνουν και να επισκέπτονται το ναό και όχι όλοι μαζί ταυτόχρονα. Γι' αυτό περιμένουμε καρτερικά πότε θα είναι η σειρά μας να μας επιτρέψουν να μπούμε μέσα. Και επειδή μιλήσαμε για ομορφιά, σε αυτό το βίντεο δεν θα εμφανιστούμε. Η Μονή της χώρας, γνωστή σήμερα ως Καριγέ Τζαμί, υπήρξε ορθόδοξο μοναστήρι στην Κωνσταντινούπολη που μετατράπηκε από τους Οθωμανούς σε τζαμί κατά το 16ο αιώνα. Από το 1958 λειτουργεί ως μουσείο. Η μονή χτίστηκε στη θέση της σημερινής συνοικίας Εντινέ Καπού, νότια του Κεράτιου κόλπου και σε κοντινή απόσταση από τα Θεοδοσιανά τείχη. Το μνημείο σήμερα είναι γνωστό με το όνομα Μουσείο Χώρας. Ο κύριος ναός είναι πρόσφατα επισκέψιμος αφού ήταν σε διαδικασία αποκατάστασης, ενώ το εξωτερικό του ναού είναι ακόμα καλυμμένο με τις εργασίες της αναστήλωσης. Χωρίον η χώρα, έλεγαν οι Βυζαντινοί, την έξω των χερσαίων τυχών, παιδινή γη, και η ονομασία της Μονής οφείλεται μάλλον στην ύπαρξη παλαιότερου ναού έξω από τα τείχη από τον Μεγάλο Κωνσταντίνο. Όταν ο Θεοδόσιος ο Δεύτερος έκτισε τα νέα τείχη της Κωνσταντινουπόλεως, η Μονή διατήρησε τον παραδοσιακό προσδιορισμό εν τη χώρα, παρά το γεγονός πως άνοικε στον περίβολο των οχυρώσεων. Επάνω από την μεγάλη θύρα, την πόρτα από την οποία εισερχόταν στον Εσωνάρθηκα στο ναό, βρίσκεται η εικόνα του Θεόδωρου του Μετοχίτη στο ψηφιδωτό που δείχνει τον Μετοχίτη να προσφέρει στον ένθρονο σωτήρα Χριστό ομοίωμα του ναού. Ο ναός έχει δύο νάρθηκες από τους οποίους κοσμούσαν μοσαϊκά και τοιχογραφίες του Θεόδωρου του Μετοχίτη. Τα ψηφιδωτά του εξωνάρθηκα είναι 6 ημικύκλια που απεικονίζουν το Χριστό να θεραπεύει ποικίλες ασθένειες. Επίσης πάμπολες εικόνες διακοσμούν τους τρούλους και τους τοίχους. Οι εικόνες είναι από τις ωραιότερες βυζαντινές. Τα χρώματα είναι έντονα, οι αναλογίες των μελών αρμονικές και η έκφραση των προσώπων φυσική. Ο μεσαίος τρούλος έχει μία ρογμή που τον διασκίζει. Στο εσωτερικό του ναού διασώζονται διάφορα μάρμαρα αρμονικής συναρμολογής. Οι Οθωμανοί έχουν καλύψει μερικές επιφάνειες με ασβέστη, με αποτέλεσμα ορισμένες από τις τοιχογραφίες και τα ψηφιδωτά να έχουν καταστραφεί. Η πρώιμη ιστορία της Μονής δεν είναι γνωστή με βεβαιότητα. Η παράδοση που τη συνοδεύει τοποθετεί την ίδρυσή της τον 6ο μετά Χριστό αιώνα από τον Άγιο Θεόδωρο, που έχει αποδοθεί και στον Κρίσπο γαμπρό του αυτοκράτορα Φωκά τον 7ο αιώνα. Σήμερα έχει αποδειχθεί πως ο ναός χτίστηκε κατά το διάστημα 1077-1081 και ουσιαστικά αποτέλεσε μια σημαντική μονή.
Όπως ήδη αναφέραμε, από το 1958 η Μονή της χώρας λειτουργεί ως μουσείο και εκατομμύρια κόσμου έρχονται κάθε χρόνο, το επισκέπτονται για να θαυμάσουν τα μοναδικά αυτά ψηφιδωτά και τις τοιχογραφίες που κοσμούν σε αυτόν τον υπέρλαμπρο ναό. Ωστόσο, μετά την απόφαση του Ανώτατου Δικαστηρίου το 1919 στην Τουρκία και την έκδοση ειδικού ΦΕΚ, μετατρέπεται σε τζαμί και η επίσκεψή μας ήταν η τελευταία μέρα ως μουσείο για τη Μονή της χώρας. Ήδη οι εργασίες μετατροπής έχουν ολοκληρωθεί και η ομορφιά που αυτή θαυμάσαμε όλοι θα κρυφτεί, γιατί σαν τζαμί δεν επιτρέπεται να φαίνονται αυτές οι τοιχογραφίες και η εικόνα της Μονής της χώρας από αύριο αλλάζει. Σήμερα στην Κωνσταντινούπολη λειτουργούν περισσότερα από 4.000 τζαμιά. Ποιος ήταν λοιπόν ο λόγος να γίνει η μετατροπή του Μουσείου της Αγίας Σοφίας σε τζαμί και τώρα η μετατροπή της Μονής της χώρας σε τζαμί? Άραγε, γιατί ο κόσμος δεν αντέχει αυτή την ομορφιά? Και δεν έχει να κάνει μόνο με θρησκευτικούς λόγους. Έχει να κάνει πραγματικά με την αντικειμενική ομορφιά που ο Θεός μας έχει δώσει και εμείς τη σκεπάζουμε αντί να τη θαυμάζουμε ή να την προσκυνούμε. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Αντάμα. Είναι πραγματικά συγκινητικό όταν άνθρωποι μουσουλμάνοι, οι οποίοι δεν είναι χριστιανοί και δεν έχουν κανένα λόγο να έχουν την ίδια άποψη με εμάς για την ομορφιά και την αξία αυτών των ψηφιδωτών, για την αξία του μνημείου της Μονής της χώρας, να συνδράμουν, να συμπαραστέκονται και να φωνάζουν ώστε η Μονή της χώρας να παραμείνει μουσείο και όχι τζαμί. Βγαίνοντας από την επίσκεψή μας από τη Μονή της χώρας, την ημέρα που ήταν η τελευταία μέρα λειτουργίας της ως μουσείο, περισσότεροι από 100 ξεναγοί είχαν φέρει τις τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα και έκαναν τα δικά τους παράπονα και έστελναν ένα μήνυμα όχι μόνο στην Τουρκία αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο, ότι επιθυμούν αυτά τα ψηφιδωτά να μείνουν πάντοτε εκεί και όχι κρυμμένα, φανερά, για να μπορούν όλοι οι επισκέπτες από τα πέρατα του κόσμου να έρχονται και να τα θαυμάζουν. Γιατί η ομορφιά θα πρέπει να είναι ορατή από όλους και είναι κρίμα να μην αντέχουμε την ομορφιά σε αυτόν τον κόσμο.